Πώς το βλέπεις? Ναι, γιατί μπορούμε να βγούμε στο φιλικό κομμάτι. Κρίμα και είσαι ωραίος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Thank you. No, thank you. No, thank you. Είμαι άσχημα, γιατί δεν θέλω ούτε να το παίξετε εγώης. Βρε, δεν είσαι εγώης, αλλά εγώ πρέπει να κάνεις παραπάνω, κατάλαβες. Ναι. Εκεί ξενέρωσα κι εγώ. Ναι. Δηλαδή, μην θεωρείς ότι κι εγώ κομμενάρα είμαι. Είσαι θεά, αγάπη. Αλλά δεν Όχι, σου είσαι. έπαιξα τίποτα. Όχι. Κατάλαβες. Ναι. Άρα, άλλο ραντεβού δεν θα ξαναυπάρχει. Αλλά σε γουστάρω για αυτό που είσαι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Thank you. No, thank you. No, thank you. Είσαι υπέροχος άνθρωπος. Να είσαι καλά. Χάρηκα Εσύ. πραγματικά από καρδιάς που σε γνώρισα. Και εγώ χάρηκα. Ναι. Χάρηκα. Μπορώ να κάνω μια παρέα, ξαναλέω, μαζί του. Φιλική. Και friends with benefits που το λέμε αυτό. Τι λες ρε μαλάκα? Που λέει ο λόγος, αλλά θεωρώ ότι ούτε γι' αυτό κάνει. Ω Παναγία μου, εντάξει, το έχω κατεβάσει το πύχη πολύ χαμηλά. Τέλος πάντων.